Πιο πίσω πήγαινε. Πάμε πίσω τώρα, πόσες φορές θα το πούμε. Πάνω από το εμπόδιο ο κόσμος, πάνω από το εμπόδια. Όλοι πάνω από τον δρόμο. Περάστε λίγο απ' έξω, περάστε λίγο απ' έξω. Εντάξει, όλα καλά, όλοι μέσα, μέσα όλοι μέσα. Πάμε μέσα. Πάνω από τον δρόμο όλοι. Πάνω του. Ναι, παιδιά. Παιδί να είναι πίσω, νερά είναι από εκεί που τρέχουν. Κάτσε εκεί. Κράτα λίγο. Αντώνη, μην πολύ μουνιάσαι λίγο. Μην μουνιάσαι λίγο. Δώσε μου. Με κατακασίσεις και σου άτομο. Αντώνη! Δώσε λίγο. Βασίλη, θα φύγει έτσι. Πάμε. Όχι έτσι. Πέρασε το, πέρασε το από μέσα. Από μέσα πέρασε το. Είναι βαθιά ο λάκκος γι' αυτό.